Γεια σας. Το MindMeister είναι ένα από τα διαδικτυακά εργαλεία Web2. Πρόκειται για έναν ενιολογικό χάρτη, ο οποίος σε Canva σου δίνει τη δυνατότητα να συσχετίσεις έννοιες, ιδέες μεταξύ τους. Απαιτεί όπως όλα τα υπόλοιπα διαδικτυακά εργαλεία εγγραφή για τη χρήση του. Ο ενιολογικός χάρτης που έχετε δημιουργήσει μπορεί να διαμοιραστεί με άλλους χρήστες της επιλογής σας, με πρόσκληση μέσω email. Για να δούμε τώρα πώς το χρησιμοποιούμε. Θα δούμε πόσο εύκολο είναι να δημιουργήσουμε έναν ενιολογικό χάρτη. Πρώτα θα κάνουμε sign in με το email μας και ένα σχετικό password που έχουμε ήδη δώσει. Αφού μπούμε, βλέπουμε κατευθείαν την πρώτη σελίδα του site. Εδώ μπορούμε να δημιουργήσουμε και να αποθηκεύσουμε τους ενιολογικούς μας χάρτες, αλλά και να τους κατατάξουμε σε φακέλους. Για να δημιουργήσουμε έναν χάρτη, πηγαίνουμε στο νέο ενιολογικό χάρτη, New Mind Map, όπου μας δίνεται τη δυνατότητα προσαρμογής του χάρτη σε χρώματα, γραμματοσυρές κτλ. Ή μπορούμε να ξεκινήσουμε με τον κενό χάρτη, το οποίο και θα κάνουμε. Όλοι οι χάρτες ξεκινούν με την αρχική μας έννοια, στο κέντρο του χάρτη. Θα ονομάσουμε αυτή την έννοια ταξίδι στη Νέα Υόρκη. Από αυτή την έννοια μπορούμε να δημιουργήσουμε υποέννοιες στα πλαϊνά της αρχικής. Για να το κάνουμε αυτό, πηγαίνουμε στο σύμβολο συν ώστε να προσθέσουμε μια νέα υποέννοια. Μια υποέννοια είναι τα πράγματα που θέλω να δω στη Νέα Υόρκη. Μια ακόμη είναι οι κρατήσεις. Και άλλη, τέλος, το πρόγραμμα που θα ακολουθήσω. Τώρα μπορούμε να προσθέσουμε έννοιες τρίτης πλέον κατηγορίας προσκολλημένες στις υποέννοιες. Για να το κάνουμε αυτό, κλικάρουμε στην υποέννοια, παραδείγματος χάρη πράγματα που θέλω να δω. Και στη συνέχεια το κουμπί με το συν. Κάθε φορά για να συνεχίσω στην επόμενη, κλικάρω πάντα Enter. Μία έννοια τρίτης κατηγορίας είναι το Rockefeller Center. Άλλη είναι το στάδιο των Yankees. Και τέλος θα ήθελα να δω το άγαλμα της ελευθερίας. Στην υποέννοια κρατήσεις θα μπορούσα να προσθέσω το ξενοδοχείο, πτήση και εισιτήρια για τον αγώνα των Yankees. Ενώ στην υποέννοια πρόγραμμα μπορώ να προσθέσω όλο το πρόγραμμα του ταξιδιού μου. Άφιξη, πρώτη, δεύτερη ημέρα και αναχώρηση. Και για να δούμε τις δυνατότητες του MindMeister, να βάλω και εμένα λάθος ferry boat, το οποίο φυσικά ανήκει στις κρατήσεις. Μπορούμε πολύ εύκολα να αρπάξουμε μια υποέννοια ή τρίτης κατηγορίας έννοια και να τη μεταφέρουμε όπου εμείς θέλουμε. Μπορώ έτσι να κλικάρω στο ferry boat και να το μεταφέρω εκεί που ανήκει στις κρατήσεις. Επίσης, να μεταφέρω ήδη έτοιμες συσχετίσεις και να τις βγάλω από τη σειρά στην οποία ανήκουν. Έτσι λοιπόν κάνουμε sign in και δημιουργούμε τον πρώτο μας ενιολογικό χάρτη με το MindMeister. Το MindMeister είναι πολύ εύχριστο και φιλικό προς όλους. Δοκιμάστε το. Γεια σας. Το MindMeister είναι ένα από τα διαδικτυακά εργαλεία Web2. Πρόκειται για έναν ενιολογικό χάρτη, ο οποίος